σας λέω ότι αυτά τα πράγματα δεν σταματάνε. Την επόμενη εβδομάδα είμαστε καλεσμένοι όλοι στο χωριό Μύραλη για το πανηγύρι. Τσερέπα, τσερέπα. Τσερέπα. Όχι, το πανηγύρι, το καθιερό. Τσερέπα είναι το Ιούνιο. Ξεκινάμε με μια μισή ώρα από το έτσι, όποιος δεν λάβει μήνυμα, και θα φτάσουμε το 10.30 ώρα εκεί, θα συμμετέχουμε μια ωρούλα και θα φύγουμε. Ωραία, και φούρλες σύμφωνοι. Είναι μεγάλο! Τα έγραψα χθες το βράδυ, γι' αυτό τα διαβάζω. Έχω δύο ποίηματα. Ένα για τον Αντρέα, τον διοργανωτή, και τον ύμνο των πατρινών εντουροκροσάρων. Για τον Αντρέα. Γαϊδού για να γκαρίζετε, κοκόρ για να λαλάτε, Αντρέα πάρε τα παιδιά και στα βουνά να πάτε. Ωραίο. Δεν τελείωσε για τους στην όμορφη στολή μας και με χαρά γκαζώσαμε πάλι τη μηχανή μας. Πήγαινε μπροστά, Αντρέα, με την όμορφη παρέα, για εντούρο όλη μέρα, μες στο καθαρό αέρα. Μη φοβάσαι, θα γυρίσεις αν τον Αντρέα ακολουθήσεις. Όλοι μας μαζί να πάμε και τις τούμπες μας να φάμε. Και τώρα ο εθνικός ύμνος των πατρινών. Πρώτο και καλύτερο. Σε γνωρίζω από την όψη, γκαζού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη, σαν περνάμε τρέμει η γη. Λάσπες, χιόνια, πέτρες, χιόνι, μάλες, σούστες και βουλιές, τα βουνά μας περιμένουν με ανοιχτές τις αγκαλιές. Κι αν η ώρα μας περάσει και γυρίζουμε παιδιά, να φωνάξουμε στην Πάτρα «Χαίρο, χαίρο, ελευθεριά». Ανάπαυση, εντάξει. Της ώρας. Τα εμβράκια μας να είναι καλά. Λάδι να μην τους τάξουν, για να είναι πάλι έτοιμα και πάλι να πετάξουν.